Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Πέμπτη, 31 Οκτωβρίου. Φεύγει και ο Οκτώβριος που είναι αυτό με το μη που παρεμβάλλεται και μας βασανίζει όλο το μήνα, γιατί η γλώσσα πάει στο μη. Εν πάση περιπτώσει, φεύγει και αυτός ο μήνας. Να δούμε. Μπαίνουμε στο Νιόβρι, όπως λένε στην αγαπημένη μας Κρήτη, Κύπρο. Είπα Κρήτη γιατί διάβασα ένα καταπληκτικό άρθρο. Ένας άνθρωπος στο Μονοφάτσι στην Κρήτη απέδειξε ότι χαμένη είναι η μάχη που δεν έχεις αποφασίσει να δώσεις. Τι έκανε αυτός ο άνθρωπος? Είναι γνωστό ότι τα χαρούπια ευδοκιμούν στην Κύπρο και στην Κρήτη και αλλού ίσως, αλλά πιο πολύ εκεί ως παραγωγή. Παρεμπιπτόντως, όταν ήμασταν μικροί και λέγαμε τα κάλατα, δεν υπήρχαν χρήματα, μας δίναν ξυλοκέρατα, έτσι λέγαμε τα χαρούπια στο χωριό, και φυσικά με αυτά τρώγαμε, αυτά τα ξυλοκέρατα, τα χαρούπια. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν κάποια στιγμή αποφάσισε να φυτέψει χαρουπιές σε κάποιες εκτάσεις στο χωριό του, και για να αποτρέψει την ερημοποίηση, την προϊούσα ερημοποίηση, και για να δημιουργήσει ένα φράγμα απέναντι στις πυρκαγιές, διότι ως γνωστόν οι χαρουπιές δεν καίγονται ή τέλος πάντων αντιστέκονται στην επέκταση της πυρκαγιάς, και να έχει ίσως και ένα εισόδημα. Και τότε κάποιος του είπε ότι ενώ τα χαρούπια της Κρήτης δεν είναι τόσο εύγεστα, υπάρχει μια ποικιλία στην Κερίνια και στην Τιλιρία που είναι εύγεστα σαν σοκολάτα, και έκανε 50 μπόλια. Δηλαδή έκανε εμβολιασμό, υποκείμενα δέντρα, χρησιμοποίησε δέντρα ως υποκείμενα από ποικιλία της Κρήτης και έβαλε πάνω μπόλια της Τιλιρίας, και διαπίστωσε όντως ότι υπάρχει καταπληκτική, και αγάπησαν το μέρος, αλλά και υπάρχει και καταπληκτική γεύση έχουν. Προσέξτε τι έκανε. Φύτεψε σε 500 στρέμματα τις χαρουπιές και αυτή τη στιγμή έχει κάνει ένα πάρκο, έναν εθνικό δρυμό χαρουπιών στο Μονοφάτσι, και διάβασα το άρθρο, είναι καταπληκτικό και μεγάλο, και ειλικρινά όταν πάω στην Κρήτη θα προσπαθήσω να βρω χρόνο να πάω να επισκεφτώ αυτό το θαύμα που έκανε ένας άνθρωπος. Αν μη τι άλλο, είναι ένα παράδειγμα για όλους μας. Να μην τα παρατάμε, να μην παραδιδόμαστε σε αυτά που έρχονται μπροστά μας, ακόμα και στα στοιχεία της φύσης. Όχι. Απόδειξη είναι αυτό. Και ο άνθρωπος αυτός τώρα λέει ότι κάνει και μήλο, να βγάζει και χαροπόμελο και χαρουπάλευρο και ζωοτροφή και ό,τι άλλο, και τα σπόρια χρησιμοποιούνται, μου φαίνεται, ακόμα και στις πολεμικές βιομηχανίες κάπου. Οι σπόροι του χαρουπιού, από τους οποίους προέρχεται και η λέξη καράτι. Τα καράτια, επειδή είπαμε ξυλοκέρατο, δωρικά είναι κάρατο. Άρα τα καράτια τα χρησιμοποιούσαν ως μονάδα βάρους στην αρχαιότητα, και έτσι τους σπόρους του χαροπιού, και έτσι έμεινε το καράτι και μέχρι σήμερα σε όλες τις γλώσσες του κόσμου. Άρα δημιούργησε ο άνθρωπος εκεί, απέτρεψε την ερημοποίηση, τις πυρκαγιές και την καταστροφή, και όχι μόνο απέτρεψε, δημιούργησε και ένα παράδεισο, αλλά και πόρους για πόσες οικογένειες, όταν αναπτυχθούν όλα τα σχέδια που έχει για μήλους, χαροπόμηλους, για χαροπόμελο, για χαρουπάλευρο και όλα αυτά τα παράγωγα του χαρουπιού. Άρα γι' αυτό είπα Νιόβρι λένε το Νοέμβρη στην Κύπρο, και το πέδεψα με την Κρήτη γιατί είχα κατά νου να σας πω αυτό που μόλις σας είπα. Άρα καλό Νοέμβρη, αφού την εκπομπή όταν τελειώνει στην πρώτη προβολή, στην πρεμιέρα, έχουμε μπει ήδη στον Νιόβρη, το Νοέμβρη. Λοιπόν, σας υποδέχτηκα χθες ένα δώρο. Πρώτα θα διαβάσουμε μερικά αποσπάσματα από ένα άρθρο του Νίκου Μελέτη και μετά θα σας πάω στο δώρο. Πάμε να δούμε. Λέει ο Νίκος Μελέτης ότι
η λανθασμένη δραματοποίηση της συνάντησης Γεραπετρίτη Φιντάν και οι κρίσιμες πτυχές του διαλόγου. Διακρίνει ο Νίκος Μελέτης, ο οποίος είναι ένας δημοσιογράφος που τιμά το λειτουργήμα του δημοσιογράφου. Λέει λοιπόν, η δραματοποίηση της συνάντησης Γεραπετρίτη Φιντάν δεν βοηθά ούτε τη διαμόρφωση ενός ισχυρού εσωτερικού μετώπου, ούτε τη διαπραγματευτική θέση της χώρας, οδηγώντας σε μια εσωτερική συζήτηση για το τι θα δοθεί είτε θα πάρει η Τουρκία. Σωστά. Γιατί λοιπόν ο κύριος Πρωθυπουργός δεν έκανε αυτό είναι θέμα που απασχολεί την Ελλάδα από το 1974 μέχρι σήμερα. Γιατί δεν έκανε μια συνάντηση με τους αρχηγούς των κομμάτων, να τους μαζέψει εκεί, να τους φέρει πρώτον ευθυνών τους και να πει, ακούστε κύριοι, δεν μπορεί να ζούμε συνέχεια με αυτήν την ιστορία, να ξοδεύουμε όχι δεκάδες, εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια για εξοπλισμούς, μιλώ από το 50 και μετά. Ελάτε να δούμε, έχω κάποιες ιδέες να σας τις πω, να συμφωνήσουμε, να πάμε να δοκιμάσουμε τουλάχιστον, να αξίζει τον κόπο. Γιατί δεν το κάναν αυτό και κάναν τα κόλπα? Δηλαδή πήγε πρώτα ο Μητσοτάκης στην Κωνσταντινούπολη, δείπνο, που δεν ξέρουμε τι είπαν, οι δυο τους, στην Κωνσταντινούπολη, μετά μυστική συνάντηση στα γραφεία της γερμανικής αντιπροσωπείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στις Βρυξέλλες, παρόντος του συμβούλου του Σόλτς, η κυρία Μπούρα και ο κύριος Καλίν, τότε σύμβουλος του Ερντογάν, τώρα διοικητής της ΣΜΙΤ. Άρα εκεί έστρωσαν τις ράγες ο Μητσοτάκης με τον Ερντογάν στην Κωνσταντινούπολη. Θα γίνονται τώρα 22, έτσι. Απρίλη πότε ήταν? Μάρτι, Απρίλη μου φαίνεται. Το καλοκαίρι συναντήθηκαν η Μπούρα με τον Γκαλίν στις Βρυξέλλες υπό την εποπτεία του Γερμανού, ο οποίος κάνει τον Αλέκο τώρα, το κάνει τον Αυστριακό και για τις αποζημιώσεις, θα δούμε μετά. Και μετά έγινε ο σεισμός, οι ράγες είχαν στηθεί, το τρένο ήταν πάνω, ο σεισμός λειτουργήσε επιταχυτικά, αφού η συνταγή από το 1999 ήταν έτοιμη. Οι ξένοι έχουν συνταγή και λένε εδώ πέρα το πολιτικό προσωπικό της Ελλάδας, το οποίο είναι έτοιμο να αμυνθεί περί πάρτης, όχι περί πάτρης, του δίνουμε τη συνταγή και την εφαρμόζει. Ό,τι είχαν κάνει το 1999 το έκαναν και τώρα. Χρησιμοποίησαν το σεισμό, επιταχύνθηκαν οι διαδικασίες που είχαν σχεδιαστεί, ειδικά με την παρέμβαση της Γερμανίας, και αυτή η παρέμβαση της Γερμανίας έγινε λίγες μέρες μετά τις απειλές του Ερντογάν ότι θα σας στείλω τον ταϊφούν στην Αθήνα. Και μετά κορυφώθηκε, μπήκε και το στέγαστρο σε όλα αυτά, με την παγκόσμια πρωτοτυπία να υπογράφεις ένα σύμφωνο ειρήνης και φιλίας με ενεργό το κάζους μπέλι από τη μια πλευρά. Καλά, αυτά είναι θα την πω την ξένη λέξη, σουρεάλ, έτσι, για να μην πω ηλαροτραγωδία, σουρεάλ. Αυτά λοιπόν, όταν τα κάνεις έτσι, γιατί δεν το έκανε όπως σας λέω? Δεν κατάλαβα. Φέρε τους πρώτων ευθυνών τους, όλους. Και αν σου αρχίσουν να κάνουν τα ντρίτσα κάτσα, όπως λένε στη Βόρεια Ελλάδα, και να σου κάνουν κόλπα, να το καταγγείλεις. Ότι εγώ σας κάλεσα, όπως είχα ευθύνη ως Πρωθυπουργός, σας έβαλα ένα τεράστιο θέμα στο τραπέζι, ζήτησα υπευθυνότητα, εσείς μου είπατε ναι και μετά βγαίνετε έξω και μαδιάζετε, ή δεν συμφωνήσατε και εγώ επειδή έχω την ευθύνη προχωράω. Γιατί δεν τα κάνετε αυτά? Τι κόλπα είναι αυτά? Δεν γίνονται σε κανονικά κράτη. Αυτά δεν γίνονται σε κανονικά κράτη. Και τώρα μας λέει ο κύριος Μελέτης, ο Νίκος Μελέτης, διαμόρφωση ενός ισχυρού εσωτερικού μετώπου. Πώς θα το διαμορφώσεις το ισχυρό εσωτερικό μέτωπο όταν δεν ξέρει κανένας τίποτα? Κανένας. Τώρα δεν θα θέλω να σας πω με ποιους παράγοντες μιλάω του πολιτικού συστήματος. Δεν ξέρουν τίποτα οι άνθρωποι. Κορυφαίους. Κάτσε. Πώς θα κάνεις εσωτερικό μέτωπο όταν λέει ο Πρωθυπουργός ο ίδιος σε μία διαπραγμάτευση κάνεις υποχωρήσεις και οι δύο πλευρές? Πρώτο αυτό. Και δεύτερον, ο Γεραπετρίτης λέει αν είναι για την ειρήνη ας με πούν και μειοδότη. Συγγνώμη, πώς θα το κάνεις στο εσωτερικό μέτωπο? Και για όσους λένε διάφορους, είτε στρατευμένους κονδυλοφόρους, πολιτικούς και κονδυλοφόρους, είτε και ανθρώπους που έχουν καλές προθέσεις. Παιδιά, εντάξει, σταματήστε να κάνετε, ας πούμε, να αντιδράτε.
Να σας πω κάτι. Είναι σημάδια υγείας της κοινωνίας που αντιδρά σε αυτά. Και θα έλεγα ότι έπρεπε να το εκμεταλλευτεί αυτό η κυβέρνηση και να πει: κοίταξε, τι αντιδράσει έχω, τι μου λες να κάνω, να με φάνε ζωντανό. Εντάξει, άρα αφήστε τα, ειδικά για τους στρατευμένους κονδυλοφόρους λέω, αφήστε τους χαρακτηρισμούς. Οι χαρακτηρισμοί, και αφορούν και εμένα αυτά, πρέπει όσοι κάνουν χαρακτηρισμούς να κοιτάνε τον εαυτό του τον καθρέφτη. Οι χαρακτηρισμοί γυρνάνε στο πρόσωπο αυτού που χαρακτηρίζει. Οι χαρακτηρισμοί, και τον εαυτό μου εννοώ, αν κάνω χαρακτηρισμούς σε πρόσωπο, όχι σε πράξεις, αν κάνω χαρακτηρισμούς είναι απαράδεκτο και εγώ θα προσπαθήσω να κάνω γυμναστική, να αποφύγω αυτήν την κακή συνήθεια. Οι χαρακτηρισμοί επιστρέφουν σε αυτόν που τις ξεστομίζει. Άρα η δραματοποίηση δεν βοηθά τη διαμόρφωση, αλλά δεν φταίνε αυτοί οι οποίοι αντιδρούν, κύριε μελέτη. Συγχρόνως με τα τεχνητά διλήμματα, η επίτευξη συμφωνίας ή πόλεμος που βάζει η κυβέρνηση, απλώς αποδυναμώνεται η θέση της χώρας. Μάγος είσαι. Και τίθεται δεδομένη και αναγκαστική υποχώρηση στις διεκδικήσεις της Τουρκίας. Λέει, υποχώρησα, τι ήθελες, να κάνω πόλεμο, ή υποχωρώ ή κάνω πόλεμο. Αυτά, τι να πω τώρα, ούτε, όχι στην Αφρική. Στην Αφρική υπάρχουν και πολιτικοί οι οποίοι είναι κλάσεις μπροστά από τους δικούς μας. Αυτά είναι ανοησίες. Ανοησίες. Πάμε. Πιθανότατα η αγωνία για το γεγονός ότι η παρούσα διαδικασία προσέγγισης έχει όρια, κάποια στιγμή θα εξαντληθεί και είναι εξαιρετικά ευαίσθητη και έφραστη, οδήγησε τον Υπουργό Εξωτερικών να αποδώσει στη συνάντηση αυτή κρίσιμο χαρακτήρα, ώστε να φανεί ότι υπάρχει προοπτική στη διαδικασία παρά το γεγονός ότι όλα συντείνουν προς την αντίθετη κατεύθυνση. Ποια προοπτική? Ποια προοπτική, θα δείτε μετά. Και πάντως είναι λάθος και υπονομεύει και την ελληνική στρατηγική η μετατροπή στρατηγική. Υπάρχει τέτοια λέξη? Μην κάνεις λάθος, Νίκο. Και πάντως είναι λάθος και υπονομεύει και την ελληνική στρατηγική η μετατροπή της συνάντησης Γεραπετρίτη Φεντάν σε κομβικό σημείο του make or break στα ελληνοτουρκικά. Κεφαλονίδικα είναι αυτά. Ο Γιώργος Γεραπετρίτης έχει εξηγήσει σε πολλές συνεντεύξεις του, αλλά και στην ενημέρωση των βουλευτών στην Επιτροπή, ότι στη συνάντηση Φεντάν θα διερευνηθεί αν μπορεί να συμφωνηθεί το πλαίσιο για την έναρξη του επόμενου σταδίου του τεχνοκρατικού για την οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας. Αυτό σημαίνει ότι το βάρος της ουσιαστικής διαπραγμάτευσης πέφτει στους δύο υπουργούς εξωτερικών, οι οποίοι θα πρέπει κατά την ελληνική προσέγγιση να συζητήσουν το εύρος της διαφοράς, ποιες είναι οι προσυζήτηση διαφορές δηλαδή, το εφαρμοστέο δίκαιο και το χρονοδιάγραμμα. Αυτά τα τρία πράγματα. Και αν δεν υπάρξει δυνατότητα συμφωνίας επί του πλαισίου, είναι προφανές ότι δεν μπορεί να υπάρξει συμφωνία για συνυποσχετικό και παραπομπή στη Χάγη. Η ελληνική πλευρά με κάθε τρόπο δηλώνει ότι δεν πρόκειται, το ξαναλέω, δεν πρόκειται, προσέξτε, αυτά τα λένε προς τα δω, να δούμε τι λένε προς τους Τούρκους. Η ελληνική πλευρά με κάθε τρόπο δηλώνει ότι δεν πρόκειται να συζητήσει θέματα που αφορούν την ελληνική κυριαρχία, όπως είναι οι γκρίζες ζώνες, το εύρος των ελληνικών χωρικών υδάτων, αλλά και η άμυνα των νησιών, αποστατικοποίηση. Και ότι μοναδικό θέμα συζήτηση είναι η οριοθέτηση. Όμως η Τουρκία προσεγγίζει τη διαδικασία αυτή με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Ο Ερντογάν είπε με συνολική και όχι ολιστική προσέγγιση. Πού το βρήκατε, ρε παιδιά, αυτό το ολιστική? Συνολική. Τι θα πει ολιστικό? Και βάζει μέσα, λέει, και άλλα θέματα, όπως είναι δηλαδή όλο το πακέτο του Αιγαίου, αλλά βάζει και τη μειονότητα στη Θράκη που τη λέει τουρκική, και όλο το φάσμα των ελληνοτουρκικών σχέσεων, ούτως ώστε να έχουμε συνολική συμφωνία. Θέλει η Άγκυρα. Αυτό δυσκολεύει τη συζήτηση και έχει γεμίσει φυσικά όλα τα θέματα το καλάθι με διεκδικήσεις, ενώ η Ελλάδα έχει μόνο ένα χαρτί στα χέρια της, το νόμιμο δικαίωμα για επέκταση. Η Τουρκία έχει βάλει 50. Τώρα, η Τουρκία και σε ανώτατο επίπεδο έχει διαμηνήσει ότι η ατζέντα της παραμένει η ίδια, στην οποία περιλαμβάνει την επέκταση των χωρικών υδάτων, το κάζους μπέλι δηλαδή, τα νησιά αμφισβητούμενης κυριαρχίας, την αποστατικοποίηση των νησιών, τη μείωση του ελληνικού εναέριου χώρου και όλο το πλαίσιο των αμφισβητήσεων διεθνών αρμοδιοτήτων, όπως διαχείριση του FIR, περιοχή έρευνας διάσωσης. Όλα αυτά είναι
στη μέση του Αιγαίου. Προσέξτε, να το ξαναπούμε. Επειδή άκουσα και τον αείμνηστο Κωνσταντίνο Μητσοτάκη να λέει, αυτό είναι αστείο, λέει, το 10 στον αέρα, 6 στη θάλασσα. Ασφαλώς είναι αστείο. Να γίνει 10 πάνω, 10 κάτω. Δεν μπορεί κανένας Έλληνας, προσέξτε, αυτό είναι για φυλακή όποιος το κάνει, να πει θα πάω εγώ τα 10 μίλια στα 6. Είναι εθνική κυριαρχία, είναι σαν να δίνεις έδαφος δηλαδή. Όποιος τολμήσει να το κάνει, πρέπει το πολιτικό και δικαϊκό σύστημα της Ελλάδας να ανοίξει το δρόμο για ειδικό δικαστήριο. Όποιος τολμήσει να βάλει θέμα μείωσης του εθνικού εναέριου χώρου της Ελλάδας. Από το 1931 ισχύει. Όποιος τολμήσει να το κάνει, θα σαπίσει στη φυλακή. Πρέπει να σαπίσει στη φυλακή. Και ρωτήστε όποιον νομικό θέλετε και όποιον καθηγητή συνταγματικού δικαίου θέλετε. Εντάξει. Τώρα, όσο και να τον ντύσουν με το ένδυμα κάποιες συμφωνίες, και μόνο που τίθεται στη συζήτηση είναι αδίκημα. Τώρα, και λέει ότι είναι προφανές ότι με τις θέσεις αυτές η συζήτηση του Γεραπετρίτη με το Φιντάν δεν θα χρειαζόταν παρά μερικά λεπτά προκειμένου να τερματιστεί, αφού η Τουρκία λέει είναι αυτή η ατζέντα. Και λέει ακούγονται επιχειρήματα από τους κονδυλοφόρους του Μαξίμου και τα άλλα τα παπαγαλάκια, ότι ο Ερντογάν, φροντίζοντας για την ιστεροφημία του, θέλει να αφήσει πίσω του ως παρακαταθήκη την ελληνοτουρκική συμφιλίωση, ή ότι η Τουρκία έχει πολλά μέτωπα ανοιχτά και γι' αυτό θέλει να κλείσει το μέτωπο στην Ελλάδα. Πού τα βρήκατε αυτά? Άντε πέστε μου, πού τα βρήκατε αυτά? Δηλαδή θα θελήσει ο Ερντογάν να κάνει πίσω από τις διεκδικήσεις και θα τον κρατήσουν οι στρατηγοί στη θέση του. Ή και όλοι οι άλλοι μηχανισμοί του τουρκικού κράτους. Πού τα βρήκατε αυτά? Ποιος σας τα λέει αυτά? Σας δουλεύουν. Όποιος σας τα λέει αυτά και τα πιστεύετε, σας δουλεύουν. Είναι αφελές να πιστεύει κανείς ότι ξαφνικά και για λόγους που έχουν να κάνουν με τις ψυχολογικές ή υπαρξιακές αναζητήσεις του Ερντογάν, ο οποίος μιλάει για αιώνα της Τουρκίας, η Τουρκία θα εγκαταλείψει από τώρα όλα τα τετελεσμένα που έχει βάλει στο τραπέζι. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε, λέει και άλλα τέτοια, αφήστε εδώ τώρα, πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Στην Ελλάδα πριν, δεν είδα πότε, γιατί και αυτά τα κρατούν μυστικά, δεν ξέρω αν έχει κάνει δημοσίευμα, δεν το έψαξα, έγινε ένα ελληνοτουρκικό φόρουμ. Σε αυτό το ελληνοτουρκικό φόρουμ συμμετείχε ο δημοσιογράφος Μενσούρ Ακ Γκιούν της εφημερίδας Καράρ. Για να συμμετέχει ο Μανσούρ Ακ Γκιούν στο φόρουμ, δεν στέλνει στο φόρουμ όπως η Ελλάδα στέλνει ανθρώπους που είναι της επιρροής του Μαξίμου, δεν λέω άλλη κουβέντα, της επιρροής του Μαξίμου. Έτσι, θα μου πεις πριν από λίγο είπα παπαγαλάκια, κακώς το είπα, θα συμμορφωθώ με αυτά που λέω. Της επιρροής του Μαξίμου, το λέω κόσμια, έτσι δεν μπορείτε να πείτε, έτσι και η Τουρκία στέλνει ανθρώπους της επιρροής του Ερντογάν, του παλατιού. Δείτε λοιπόν τι έγραψε ο άνθρωπος αυτός, τι αποκόμισε από τη συμμετοχή του στο φόρουμ και από τη συνάντηση με τον Υπουργό και Υφυπουργό Εξωτερικών. Προφανώς με τον Γεραπετρίτη και την Παπαδοπούλου. Δεν τους κατονομάζει, αλλά υπάρχει άλλος Υπουργός Εξωτερικών. Αυτό θα το διαβάσουμε, είναι και το δώρο μου. Ειλικρινά το θεωρώ δώρο. Προσέξτε, για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Δεν στηριζόμαστε ό,τι λέει ο τύπος. Εντάξει. Ο τύπος λέει τα δικά του, εμείς λέμε τα δικά μας κτλ. Αλλά δεν έχουμε δικαίωμα να μην τα λαμβάνουμε υπόψη. Τα κρατάμε εκεί και βλέπουμε τις εξελίξεις. Επαναλαμβάνω, δεν ενστερνιζόμαστε και με αυτό δεν γίνεται καμία κριτική στον οποιονδήποτε με κάτι που λέει ο Τούρκος. Αλλά δεν μπορούμε να μην το λάβουμε υπόψη υπό αυτή την έννοια το δώρο. Εντυπώσεις από την Αθήνα, ο τίτλος. Η Ελλάδα υπήρξε ο πιο προβληματικός γείτονας της Τουρκίας σε όλη την ιστορία της. Υπόψη ότι ο άνθρωπος αυτός, επειδή τον έχω μελετήσει και έχω δει, έχω διαβάσει και άρθρα του παλιά, θεωρείται από τους
μετρημένους και σοβαρούς ανθρώπους. Δεν έχει σχέση με τα... Θα έλεγα τη λέξη τώρα, είπαμε, δεν θα κάνουμε χαρακτηρισμούς ούτε για Τούρκους. Σοβαρός άνθρωπος είναι. Η Ελλάδα υπήρξε ο πιο προβληματικός γείτονας της Τουρκίας σε όλη την ιστορία της. Όποτε είχε την ευκαιρία, επεξέτεινε τα χερσαία σύνορά της και διεκδίκησε δικαιώματα πάνω στις θάλασσες. Συμμετείχε στην απόπειρα κατοχής της Ανατολίας μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αναφέρεται στη Μικρασιατική εκστρατεία. Έκανε μεγάλες προσπάθειες για την προσάρτηση της Κύπρου. Μέχρι πρόσφατα διατηρούσε την εξαιρετική της θέση στην αντίληψη της τουρκικής απειλής. Μέχρι πρόσφατα. Τώρα δεν θεωρούμε ότι είναι απειλή η Τουρκία. Τα αποβατικά σκάφη και η στρατιά Αιγαίου είναι για τα φαντάσματα που εμφανίζονται ή τα ούφο και σου λέει έχω τη στρατιά Αιγαίου να καταπολεμήσω τα φαντάσματα που θα... και τα πλοία τα αποβατικά για να κάνουν βόλτες. Η Ελλάδα δεν θεωρεί απειλή την Τουρκία. Έτσι μας λέει. Πάμε. Υπήρξαν σοβαρές κρίσεις στις διμερείς σχέσεις, άλλοτε λόγω μικρών βράχων στη θάλασσα, τα ήμια εννοεί, και άλλοτε λόγω εύκολα επιλύσιμων προβλημάτων. Επιβλήθηκαν αμοιβαίες κυρώσεις και οι δύο χώρες προσπάθησαν να θέσουν υπό ομηρία τους πολίτες τους από διαφορετική εθνοτική καταγωγή. Δηλαδή, η Ελλάδα έθεσε υπό ομηρία τους μουσουλμάνους που η Τουρκία του θεωρεί Τούρκους, αλλά οι μουσουλμάνοι 110.000 ήταν το 23, 120.000 είναι σήμερα στη Θράκη, και η Τουρκία έθεσε υπό ομηρία τους Έλληνες, οι οποίοι από 140.000 το 1923 σήμερα είναι 2.000 άτομα. Και τα περνάμε έτσι. Θέσαμε υπό ομηρία και οι δυο. Δεν είναι όλοι σαν και εσένα, κύριε, στην Ελλάδα. Κάποιοι έχουν μνήμη. Εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα. Τα προβλήματα που σχετίζονται με την περιουσία και τα εμπόδια στη θρησκευτική λατρεία εξαλείφθηκαν. Λέει, εξαλείφθηκαν αφού εξαλείψατε τους Έλληνες. Ο τύπος και οι πολιτικοί πάντα αγαπούσαν να βγάζουν χρήματα και κέρδη από αυτά τα προβλήματα. Και εννοεί ότι υπάρχει ο τύπος και εκεί και εδώ, φουσκώνουν τα πράγματα για να κονομάνε, να τζογάρουν κτλ. Και πολιτικά και οικονομικά. Ακόμη χειρότερα, μια ανθρωπιστική καταστροφή σημειώθηκε στις 6-7 Σεπτεμβρίου, χωρίς να λέει τίποτα. Εννοεί το πογκρόμ τη νύχτα των κρυστάλλων των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης το 1955. Αλλά ευτυχώς οι σχέσεις έχουν επανέλθει σε καλό δρόμο τώρα. Αφού μας διέλυσαν, μας κάναν γενοκτονίες, μας εξόντωσαν τους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης, τώρα λέει ευτυχώς ήρθαν σε καλό δρόμο. Ήρθαν σε καλό δρόμο, αλλά αυτά που δημιουργήσατε δεν είπατε ποτέ τίποτα οι Τούρκοι, συγγνώμη, να δούμε τι έγινε, να αποκαταστήσουμε την ιστορία. Κατηγορείτε την Ελλάδα, τους Έλληνες, ότι έκαναν γενοκτονία. Τώρα λοιπόν καταβάλλονται προσπάθειες για την επίλυση προβλημάτων μέσω διαπραγματεύσεων, προσέξτε, όχι το διεθνές δίκαιο, μέσω διαπραγματεύσεων, και τη διαχείριση αυτών που δεν μπορούν να επιληθούν, τη διαχείριση. Γίνονται συναντήσεις και επισκέψεις. Οι άμεσες επαφές είναι επίσης σημαντικές για να αποτραπεί η πρόκληση ανεπιθύμητων εντάσεων από τους στρατιωτικούς. Δηλαδή μπαίνουν μέσα οι πολιτικοί για να μην κάνουν ένταση το πολεμικό ναυτικό, η αεροπορία, σου λέει τα λύνουν οι πολιτικοί. Η εντύπωση που αποκόμισα από τις συναντήσεις που είχαμε χωριστά στην Αθήνα την περασμένη εβδομάδα, πρώτα με τον πρέσβη μας Τσαγατάη Ερτζιές και μετά με τους δικούς μας συνομιλητές, Έλληνες δηλαδή, ιδιαίτερα τον Υπουργό Εξωτερικών και την Υφυπουργό Εξωτερικών, στο πλαίσιο του Τουρκοελληνικού Φόρουμ, είναι ότι η ελληνική πλευρά, οι εντυπώσεις που αποκόμισε ο άνθρωπος μιλώντας με τον Τούρκο πρέσβη, τον Γεραπετρίτη και την Παπαδοπούλου. Η ελληνική πλευρά αντιμετωπίζει σοβαρά τη νέα διαδικασία που ξεκίνησε από τις πρωτοβουλίες του Μητσοτάκη και του Ερντογάν. Γεύμα στην Κωνσταντινούπολη και μετά όλα τα άλλα που είπα στην αρχή. Δίνουν σημασία η ελληνική πλευρά, οι συνομιλητές του, δίνουν σημασία στην επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών Φιντάν στην Αθήνα, που θα πραγματοποιηθεί στις 8 Νοεμβρίου, αλλά δεν περιμένουν θαύματα. Πράγματι, η απογραφή των προβλημάτων είναι εξαιρετικά περίπλοκη και οι αμοιβαίες ευαισθησίες καθιστούν δύσκολο το διαχωρισμό αυτής της πολυπλοκότητας και την επέτευξη λύσης. Προσέξτε,
οι παράνομες διεκδικήσεις της Τουρκίας και οι νόμιμες ενστάσεις της Ελλάδας απέναντι σε αυτές τις διεκδικήσεις, πώς ονομάζονται? Αμοιβαίες ευαισθησίες. Αυτές οι λέξεις δεν είναι δικές του. Αυτές υπάρχουν τα κέντρα, υπάρχουν οι συντονιστές. Γερμανία και Αμερική που θέλουν αυτή την προσέγγιση. Από εκεί βγαίνουν αυτές οι λέξεις. Λεξιλόγιο, τι λέξεις θα χρησιμοποιείτε. Αν μην προκαλούνται εντάσεις, να μην βγαίνουν κάποιοι και λένε εδώ τι είπες, ακούστε τώρα. Ωστόσο, αν και όχι άμεσα, η εντύπωση που αποκόμισα κατατείνει στο ότι είναι δυνατόν οι δύο πλευρές να συναντηθούν σε κοινό έδαφος όσον αφορά το Αιγαίο. Θα συναντηθούμε σε κοινό έδαφος όσον αφορά το Αιγαίο, κρατηθείτε. Διότι παρόλο που δεν έχουν επισήμως εγκαταλείψει την επιμονή τους σε ένα πρόβλημα, μια νήσι, οι Έλληνες, ότι επίσημα δεν έχουν εγκαταλείψει τη θέση ότι έχουμε ένα πρόβλημα, οριοθέτηση και μια λύση. Λέει, παρόλο που δεν έχουν εγκαταλείψει επισήμως την επιμονή τους στη θέση ένα πρόβλημα, μια λύση, σε περίπτωση που συμφωνηθεί η παραπομπή του θέματος της οριοθέτησης της υφαλοκρηπίδας ΑΟΣ στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, στο συνυποσχετικό που θα υπογράψουν οι δύο χώρες, θα πρέπει να οριστικοποιηθεί κατά κάποιο τρόπο ποιο θα είναι το εύρος των χωρικών υδάτων. Πάρε το πρώτο μπαμ. Εκεί πρέπει να το καθορίσουμε, λέει. Οριστικοποιηθεί. Τέλος, δεν μπορείς να αλλάξει μετά. Προσέξτε τώρα. Η εντύπωση που αποκόμισα ότι είναι και αυτοί, οι Έλληνες συνομιλητές του, το γνωρίζουν αυτό. Εντάξει. Αλλά πιθανότατα θα περιμένουν από την Τουρκία να αναγνωρίσει το δικαίωμα της Ελλάδας να καθορίσει μονομερώς τα χωρικά ύδατα και να αποσύρει τη δήλωση του 1995, το casus belli της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης. Πιθανότατα εμείς δεν θα θελήσουμε να αποσύρουμε αυτή την απόφαση, η οποία πρακτικά δεν έχει ιδιαίτερο νόημα, επειδή θα υπάρχουν αντιδράσεις στο εσωτερικό της Τουρκίας. Λέει λοιπόν ότι η Ελλάδα, για να πει οριστικά αυτά θα είναι τα χωρικά μας ύδατα, το εύρος, εσείς να αποσύρετε το casus belli. Δεν γίνεται αυτό. Και λέει, οι δικοί μας δεν θα το αποσύρουν. Διότι καταρχάς ποιος ξέρει τι γίνεται μετά. Μπορεί κάποιος να αλλάξει κάτι. Δεν ξέρω πόσο δεσμευτικό θα είναι αυτό που το συνυποσχετικό. Δεν μπορεί να βγει κάποιος και να προσπαθήσει να τα αλλάξει. Όχι. Το casus belli θα παραμείνει, λένε. Για να μην έχουμε υποτίθεται στο εσωτερικό, στην Τουρκία. Δεν τελειώσαμε. Έχει κι άλλα μπαμ. Ωστόσο δεν μπορούμε να αγνοήσουμε ότι μπορεί να επιτευχθεί συμβιβασμός εάν πληρούνται οι προϋποθέσεις και υπάρχει πολιτική βούληση. Πιστεύω ότι οι συνθήκες είναι κατάλληλες για να έρθουν οι δύο χώρες πιο κοντά και η Ελλάδα να εγκαταλείψει τις μαξιμαλιστικές της απαιτήσεις. Τώρα μου έρχεται να πέσω από εδώ που είμαι κάτω με το κεφάλι. Η Ελλάδα έχει μαξιμαλιστικές απαιτήσεις. Ποιες είναι αυτές? Να σας πω κάτι. Τα περί μαξιμαλισμού, τώρα ερχόντουσαν και μου τα έλεγαν οι ίδιοι, ήταν η γερμανική πρεσβεία που τα έλεγε σε Έλληνες δημοσιολόγους, να μην πω τίποτα άλλο, και αυτοί τα επαναλάμβαναν με άρθρα τους στα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης είτε και στις τηλεοράσεις. Μην είμαστε μαξιμαλιστές, μην τα θέλουμε όλα, τα έλεγαν και οι υπουργοί αυτά, πρώην και νυν και τα λοιπά. Άρα, ό,τι σας λέω, οι λέξεις που χρησιμοποιούν δεν είναι δικές του. Είναι από κέντρα που ξέρουν πολύ καλά ποιες λέξεις, όπως και στην Κύπρο. Κυκλοφόρησε και λεξικό στους Τουρκοκύπριους και τους Ελληνοκύπριους δημοσιογράφους τι λέξεις θα χρησιμοποιείτε, για να μην δημιουργούνται προβλήματα ή ξέρω εγώ, μην ξεσηκώνεται και η μια και η άλλη πλευρά. Και εδώ μαξιμαλιστικές οι δικές μας. Δηλαδή θέλουν το μισό Αιγαίο κατά παράβαση του διεθνούς δικαίου και εμείς επειδή θέλουμε να εφαρμοστεί το διεθνές δίκαιο, εμείς έχουμε μαξιμαλιστικές απαιτήσεις. Ωστόσο, θεωρώ ότι θα ήταν καλύτερο να προχωρήσουμε βήμα προς βήμα και να δώσουμε προτεραιότητα στα στρατιωτικά και πολιτικά μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Για να μας αποκοιμήσουν, κύριοι. Κάναμε και αυτό, κάναμε και εκείνο, κάναμε και αυτό, κάναμε και εκείνο. Όταν κάνεις με αυτόν που σε απειλεί μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, τότε ξεχνάς την απειλή. Που είναι υπαρκτή, δεν αποσύρει αυτός τίποτα. Εσύ έχεις μαξιμαλιστικές θέσεις. Για να σας πω και κάτι. Θα αρχίσουμε να έχουμε και ενοχές. Πολλοί από εμάς, και δεν σας μιλώ στην τύχη.
Μιλώ με πολύ κόσμο, μορφωμένους ανθρώπους και καλά, όλα δικά μας τα θέλουμε. Που δεν θέλουμε τίποτα εμείς, εντάξει. Είμαστε αντιμέτωποι με μία διαβολική επιχείρηση να μας αποκοιμήσουν, να αποκοιμήσουν τα εθνικά μας αντανακλαστικά για να ξυπνήσουμε μια μέρα και να δούμε το μισό Αιγαίο τουρκικό. Αυτό θα γίνει στην ουσία, εάν δεν ξυπνήσουμε από τώρα. Προφανώς οι αμοιβαίες επισκέψεις, το αυξημένο εμπόριο και οι επενδύσεις και η επιβολή ημισιοπυρών μορατόριουμ, υπερτήσεις, θα επιτρέψουν τη διαδικασία να προχωρήσει πιο εύκολα. Τι νομίζετε, τυχαίως τα σταμάτησαν? Όχι. Σχέδιο υπάρχει από τους συντονιστές. Θα επιτρέψουν τη διαδικασία να προχωρήσει πιο εύκολα και ακόμη και αν τα προβλήματα δεν μπορούν να επιληθούν, θα είναι δυνατή η διαχείρισή τους για λίγο ακόμη. Ίσως αυτό δεν είναι το μπαμ, αυτό είναι η πυρηνική βόμβα. Ίσως η Ελλάδα συμφωνήσει να αναπτυχθούν κοινές πρωτοβουλίες σε ορισμένους τομείς που δεν συνεπάγονται άμεση κυριαρχία, όπως μια αποκλειστική οικονομική ζώνη που διεκδικούν και τα δύο μέρη. Δηλαδή, κοινές πρωτοβουλίες σε ορισμένους τομείς όπου δεν υπάρχει άμεση κυριαρχία, άρα σε ΑΟΣ που δεν μπορούμε να οριοθετήσουμε, σε περιοχή που δεν μπορούμε να οριοθετήσουμε και να κάνουμε κοινές πρωτοβουλίες. Να σας πω μια ιδέα, έτσι μου ήρθε στο μυαλό, δεν σημαίνει ότι ξέρω κάτι, έτσι. Ο Γερμανός που μας έφερε κοντά έχει βάλει στο μάτι, το επαναλαμβάνω σενάριο λέω τώρα, μη με παρεξηγείτε, έχει βάλει στο μάτι το αιωλικό δυναμικό του Αιγαίου. Το αιωλικό δυναμικό, δηλαδή η ηλεκτρική ενέργεια που μπορεί να παραχθεί από τους ανέμους του Αιγαίου, είναι πολλαπλάσιας αξίας από το οποιοδήποτε κοίτασμα υπάρχει σε όλη την περιοχή, ακόμα και νότια της Κρήτης. Γιατί? Τα κοιτάσματα κάποια στιγμή τελειώνουν, στερεύουν. 5, 10, 20, 30, 40 χρόνια στερεύουν. Ο αέρας, η μήλη, οι ανεμόμυλοι στο Αιγαίο είναι όχι αιώνες, χιλιετίες. Φυσούσε ο αέρας και θα φυσάει. Δεν είναι σαν τη βροχή που έβρεχε και δεν βρέχει. Ο αέρας φυσούσε και θα φυσάει. Κάντε καμία δέηση να βρέξει, καήκαμε. Λοιπόν, άρα, εάν στηθούν, τώρα δεν μπορούν να στήσουν ανεμογεννήτριες, τα λεγόμενα υπεράκτια αιωλικά πάρκα έξω από τα 6 μίλια. Ούτε οι Τούρκοι ούτε εμείς. Μας δεσμεύει η βέρνη του Κωνσταντίνου Καραμανλή, του... Μην πω τώρα πιανού. Εκεί λοιπόν, γιατί να χάνεται η ενέργεια? Αυτές θα μπορούσε να είναι οι κοινές δράσεις. Ελάτε να κάνουμε μαζί ένα πάρκο, να γίνεται η παραγωγή της ηλεκτρικής ενέργειας, να μεταφέρεται στην υπηρετική Ελλάδα και από εκεί, τι είδαμε χθες, ηλεκτρική διασύνδεση Ελλάδας-Γερμανίας, μίλησε ο Σταν Μάγερ, που είναι τεράστιας σημασίας και για τη μια και για την άλλη πλευρά. Και οι Γερμανοί το θέλουν. Άρα μπορεί να μην πάμε ποτέ σε καμιά Χάγη, το έχω πει και το σκεφτόμουν να δώσω και μία δέσμευση. Εγώ είπα ότι μία στου 3 εκατομμύριο οι Τούρκοι να δεχθούν να υπογράψουν συνυποσχετικό, αποδεχόμενη κυριαρχία της Ελλάδας σε όλα τα νησιά του Αιγαίου, γιατί αυτό είναι ζητούμενο. Αν υπογράψει συνυποσχετικό, ο δικαστής πρέπει να ξέρει από πού θα μετρήσει. Αν δεν σου αναγνωρίζει κυριαρχία σε 152 νησιά, ο δικαστής δεν μπορεί να μετρήσει από εκεί μεταξύ του νησιού αυτού και της τουρκικής ακτής. Εντάξει. Λέω, αν το δεχτεί αυτό η Τουρκία, εγώ πρέπει να δεσμευτώ ενώπιον σας για σιωπή, είτε με γραπτά, είτε με προφορικά και εκπομπές, 1 μήνα, 2, 3 μήνες. Πρέπει να σωπάσω, διότι έχω κάνει λανθασμένη εκτίμηση, τόσο πολύ λανθασμένη εκτίμηση, το βρήκα. Άρα, με βάση την εκτίμησή μου δεν πρόκειται ποτέ ο Τούρκος να υπογράψει συνυποσχετικό, γιατί ξέρει ότι και Τούρκοι όλοι να ήταν οι δικαστές στη Χάγη, οι Τούρκοι θα χάσουν το περισσότερο κομμάτι του Αιγαίου, ενώ θέλουν να πάρουν το μισό. Πού θέλουν να πάνε? Κάποια στιγμή μέσα από τα ΜΟΕ και τα λοιπά
και να πέσουν, να βρεθούμε σε αδιέξοδο, η λύση θα είναι, παιδιά, δεν πάμε σε κοινές δράσεις. Να κονομάμε εμείς, να κονομάνε και αυτοί, να πηγαίνει και το ρεύμα στους Γερμανούς. Η εντύπωση που έχω είναι ότι οι 7 στους 10 Έλληνες θα το δεχθούν αυτό. Δεν βλέπουν το τυρί όπως ο ποντικός και δεν βλέπουν τη φάκα. Ποια είναι η φάκα? Η φάκα είναι ότι όταν αναγνωρίζεις δικαιώματα νομής σε έναν τρίτον, στην ουσία την ίδια στιγμή το έχεις αναγνωρίσει και δικαιώματα κυριαρχίας, όχι κυριαρχικά, κυριαρχίας. Γιατί για να έχει δικαιώματα σε αυτή την περιοχή, κάπου υπάρχει και κυριαρχικά δικαιώματα, κάπου αυτά ερίζονται σε κάποια κυριαρχία. Πώς έφτασε εκεί? Έτσι. Άρα από το παράθυρο θα μας βγουν οι γκρίζες ζώνες. Γι' αυτό λοιπόν ο τύπος μας το πέταξε. Δεν τελειώσαμε. Έφυγε ο χρόνος, αλλά αξίζει τον κόπο. Και κρατήστε αυτή την εκπομπή στο μαξιλάρι. Ίσως η Ελλάδα συμφωνήσει, το ξαναλέω, να αναπτυχθούν κοινές πρωτοβουλίες σε ορισμένους τομείς που δεν συνεπάγονται άμεση κυριαρχία, όπως μια αποκλειστική οικονομική ζώνη που διεκδικούν και τα δύο μέρη. Εκεί λοιπόν κοινές πρωτοβουλίες, ρε παιδιά. Πού είναι το κακό? Ή δεν μου τα λένε αυτά? Η ευκαιρία μας αυτή τη φορά είναι οι δύο πλευρές να κατανοήσουν η μία την άλλη και έστω λίγο να εμπιστευτούν η μία την άλλη. Κάνεις Τούρκο φίλο? Κράτα δίπλα σου και ένα ξύλο, μου είπε ένας φίλος μου, ο οποίος εν πολλής αποδέχτηκε το κείμενο αυτό. Αλλά λέει ο παππούς μου έλεγε και αυτό. Καλά, θυμίσου, λέω, και αυτό που έλεγε ο παππούς σου. Λοιπόν, επίσης τα προβλήματα στην Ουκρανία και στη Μέση Ανατολή δημιουργούν έδαφος για να έρθουν τα δύο μέρη πιο κοντά. Και αυτό απ' έξω είναι πακέτο, και αυτό το επιχείρημα από τους συντονιστές. Σημειωτέων επίσης ότι οι Υπουργοί Εξωτερικών μοιάζουν μεταξύ τους από πολλές απόψεις. Αυτό είναι το καινούριο. Αυτό, παιδιά, δεν το ήξερα. Ο Φιντάν, ο οποίος συμμετείχε σε επιχειρήσεις υποστήριξης τρομοκρατών, στιγνότεροι και σκληρότεροι τρομοκράτες στον κόσμο, Ισλαμικό κράτος, Αλ-Κάιντα, ο οποίος συμμετείχε σε απαγωγές και δολοφονίες δεκάδων υποστηρικτών του Γκιουλέν, αλλά και ως διοικητής της ΣΜΙΤ δολοφονίες δεκάδων Κούρδων μαχητών, αλλά και απλών πολιτών, έχει, λέει, προσέξτε, με το Γεραπετρίτη, ο οποίος δεν ξέρω αν σκότωσε μίγα ο άνθρωπος και δεν είναι κακό αυτό. Σημειωτέων ότι οι Υπουργοί Εξωτερικών μοιάζουν μεταξύ τους από πολλές απόψεις. Είναι επίσης σημαντικό να μοιραστούμε τη θετική ατζέντα και την πεποίθηση ότι το ποδήλατο πρέπει πάντα να πατάει το πεντάλ για να μην πέσει. Αυτά δεν είναι απλές λέξεις, δεν είναι δικές του αυτές. Αυτοί δασκαλεύονται για να έρθουν εδώ. Κατά τη γνώμη μου, λέει ο Τούρκος δημοσιογράφος, η Ελλάδα έχει αφαιρέσει την παράμετρο Κύπρος από τον κατάλογο των διμερών σχέσεών της με την Τουρκία. Δηλαδή, η Ελλάδα είναι εγγυήτρια δύναμη, έχει υποχρεώσεις, τις έχει υπογράψει σε συμφωνίες Ζηρίχης και Λονδίνου, είναι εγγυήτρια δύναμη, η Τουρκία παραβιάζει τα δικαιώματα της Κύπρου, η Ελλάδα ως εγγυήτρια δύναμη πρέπει να έχει υποχρέωση να επέμβει, αλλά τι λέει? Παιδιά, κάντε ό,τι θέλετε στην Κύπρο, εγώ αποσύρωμαι. Αυτό. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτοακυρώνεται ως κρατική υπόσταση η Ελλάδα με αυτή την απόφαση. Να το ξαναπώ. Αυτοακυρώνεται ως κρατική υπόσταση η Ελλάδα με αυτή την απόφαση. Πέραν των ηθικών και άλλων και εθνικών διλημάτων και ζητημάτων που υπάρχουν, μιλάω καθαρά τεχνοκρατικά. Αυτοακυρώνεται ως κρατική υπόσταση. Πάμε να δούμε. Αναμφίβολα, οποιαδήποτε πρόοδος στο Κυπριακό έχει τη δυνατότητα να συμβάλλει θετικά στις σχέσεις. Όμως, η ελληνική πλευρά δεν σκοπεύει πλέον να εξαρτά το μέλλον των σχέσεων της Τουρκίας με την Κύπρο. Προφανώς και αυτοί, όπως και εμείς, επιθυμούν να διαχωρίσουν τα δύο θέματα όσο το δυνατόν περισσότερο. Δηλαδή, και η Τουρκία θέλει να τα διαχωρίσει. Σου λέει, γιατί να είναι η Ελλάδα μπροστά, ας πάρω την Αμόχωστο, μετά πάρω ολόκληρη την Κύπρο. Η Ελλάδα δεσμεύτηκε ότι δεν θα εξαρτώνται. Εμείς θα έχουμε καλές σχέσεις με την Τουρκία και η Τουρκία θα ασχημονεί επί της Κύπρου.
Λοιπόν, αυτό ήταν το δώρο σε εισαγωγικά. Ξέρω ότι ήταν γλυκό πικρό ήταν. Γλυκό γιατί μας λύνει, έστω και αν τα λέει Τούρκος, μας δίνει κάποιο, ξέρουμε τώρα τι πιθανό να συμβαίνει, και πικρό γιατί για άλλη μια φορά, έστω και αν τα λέει Τούρκος, ερχόμαστε αντιμέτωποι με μια σκληρή και πικρή πραγματικότητα. Αυτά είχα να σας πω για τα γλυκόπικρα. Να πω ότι δεν είχα χρόνο, επειδή ασχολήθηκα κυρίως με την Τουρκία, να δω τι έγινε με τον Σταν Μάγερ και την κυρία Πρόεδρο και τον Πρωθυπουργό. Ακούω ότι έθεσαν το θέμα των αποζημιώσεων, αλλά αυτό μου φαίνεται ότι είναι παραμύθι τελικά. Εν πάση περιπτώσει, δεν έχω να κάνω σχόλιο γιατί δεν ξέρω το θέμα. Σας παραπέμπω σε άλλους που παρακολούθησαν το θέμα. Πάντως κάτι έγινε και εκεί. Πάμε τώρα επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο και πρέπει να τελειώνουμε γρήγορα για να είμαστε και ευπηθείς. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τη συνάντηση του κυρίου Χριστοδουλίδη με τον Biden. Καταρχάς, παιδιά, εντάξει τώρα, μην το παραξηλώνουμε. Δηλαδή υποδέχθηκε ο πλανητάρχης, έστω και αν υπάρχουν πολυπολικός κόσμος, όλα αυτά, αν είναι άρρωστος ο Biden, αλλά είναι ο πλανητάρχης. Υποδέχθηκε τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, ενός κράτους το οποίο απειλείται από την Τουρκία και η Ελλάδα κάνει ότι δεν καταλαβαίνει, την έσβησε στην ουσία όπως είπαμε πιο πριν, και τον δέχεται μετά από 28 χρόνια. Πιο πριν είχε δεχτεί τον Κληρίδη και νομίζω πιο πριν τον Κυπριανού. Και τον Κυπριανού πάλι μετά από τον πόλεμο, μου φαίνεται, με το Λίβανο, κάτι τέτοιο είχε κάνει και τότε άνοιξε την Κύπρο, η Τουρκία αρνήθηκε, άνοιξε την Κύπρο ως ενδιάμεσο σταθμό για να φύγει ο κόσμος από το Λίβανο, και πάλι και τότε μετά από αυτό, αν και δεν ήθελαν ούτε να δουν μπροστά τους τον Κυπριανού, το κόκκινο χαλί, και πέρασε στο Λευκό Οίκο. Τώρα τέλος πάντων είναι ο Χριστοδουλίδης εκεί. Εντάξει, λέμε ότι ο Χριστοδουλίδης έχει προβλήματα στην Κύπρο. Η δημοτικότητά του είναι στον Αδύρ. Το αυτό, το εκείνο, τα άλλα, δεν έχει επαναφέρει το ενιαίο μυθικό δόγμα. Τα λέμε αυτά, εντάξει. Δεν μπορεί να λέμε όμως ότι δέχθηκε να πάει στην Ουάσιγκτον επειδή θέλει να βελτιώσει τα ποσοστά του στο εσωτερικό ή την αποδοχή του. Τώρα, δηλαδή θα τον κάνεις ο Αμερικανός και θα έλεγε όχι, δεν έρχομαι. Τέλος πάντων, η συνάντηση νομίζω ότι είχε το μοναδικό αρνητικό, που δεν είχα κάνει τη συνάντηση, είχε να κάνει με την στρατηγική μας για τη διζωνική δικοινοτική, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι σημαντικό ότι συζήτησαν. Είναι αλήθεια ότι ο Χριστοδουλίδης είπε η χώρα μου είναι 50 χρόνια υποκατοχή. Δεν ζήτησε την εκδίωξη των τουρκικών στρατευμάτων, έπρεπε να τη δείξει. Τι τον κάναν, τον δέρνανε? Μήπως θα ξαναπά στο Λευκό Οίκο? Πες το ρε. Χωρίς να θέλουν να ξύνω παλιές πληγές, για κάποιους λόγους και με τη βοήθεια κάποιων βρέθηκαν οι Τούρκοι στρατιώτες στο νησί. Βοηθήστε μας να τους πετάξουμε από το νησί, να απελευθερώσουμε και τους μουσουλμάνους και τους χριστιανούς κατοίκους και τους μαρονίτες, τους κατοίκους του νησιού, να γίνουμε ένα κανονικό κράτος. Πες τα ρε χριστιανέ μου, τι διζωνική κοινοτική μου λες? Εν πάση περιπτώσει, ο Biden μίλησε για την επανένωση του νησιού. Εντάξει. Και λέει, συνδέει τη λύση με τον περιφερειακό ρόλο. Δηλαδή, ο Biden, αυτό είναι το κουμπί, το κλειδί. Λέει, πρέπει να λυθεί το Κυπριακό, διότι έτσι θα παίξει καλύτερα η Κυπριακή Δημοκρατία τον περιφερειακό της ρόλο, να εξυπηρετήσει και τα αμερικανικά συμφέροντα. Αυτό είναι το κουμπί όλο της επίσκεψης. Κατά τα άλλα είπε, θα συνεχίσουμε, θα διευρύνουμε, και είπε επίσης και ότι θα έχουμε και, κάτσε να το δω εδώ ακριβώς, στο κεφάλαιο άμυνα συζητήθηκε το θέμα της επέκτασης της άρσης του εμπάργου από 1 σε 3 χρόνια. Αυτό είναι του Ανδρέα Μπιμπίση το άρθρο, ο οποίος ήταν εκεί μάλλον, στηρίχθηκε σε πηγές που ήταν στην συνάντηση. Επί το παρόντος το θέμα αυτό συζητήθηκε σε επίπεδο Κογκρέσου και στη διάρκεια της συζήτησης έγινε και ειδική αναφορά στη διαχρονικά υποστηρικτική θέση του Πρόεδρου Biden εδώ και δεκαετίες
στο Κυπριακό και στο θέμα του εμπάργου. Οι δύο πλευρές συμφώνησαν στον καθορισμό ενός οδικού χάρτη για την ενδυνάμωση της αμυντικής συνεργασίας, με αναβάθμιση τόσο στα εξοπλιστικά όσο και στρατιωτικά της Κύπρου, καθώς και εκπαίδευση στελεχών της Εθνικής Φρουράς σε στρατιωτικές σχολεία στον ΗΠΑ. Στο τραπέζι μπήκε χθες και το ενδεχόμενο να παραχωρηθούν πτυτικά μέσα από τη ΣΥΠΑ, όπως για παράδειγμα μεταχειρισμένα ελικόπτερα, για να χρησιμοποιούνται σε έρευνα διάσωση και σε δασοπυρόσβεση. Επενδύσεις, να επενδύσει η Ουάσιγκτον στο λιμάνι της Λάρνακας, εκεί γίνει μια πατάτα, τώρα μην το συζητάμε εδώ, η Visa να έρθει να μπει το Visa Waiver όπως λένε. Συζητήθηκε και η παρουσία της Chevron και της Exxon Mobil στην Κυπριακή ΑΟΣ. Άρα έχουμε τρία κέρδη. Πρώτον, διασύνδεση της λύσης του Κυπριακού με το ρόλο που μπορεί να παίξει στην περιοχή. Είναι η στρατηγική συνεργασία των δύο χωρών αμυντικά κτλ. Και το τρίτο, ο ρόλος που αναγνωρίζουν οι ΗΠΑ στην Κύπρο σε σχέση με την περιοχή και τη συμβολή της στις προσπάθειες επίτευξης εκεχηρίας αλλά και ειρήνευσης. Και όλα αυτά γίνονται τη στιγμή που η Τουρκία προσπαθεί να προωθήσει μέσω των φιλικών της χωρών την πολιτική των δύο κρατών. Αν αυτό τώρα δεν είναι κράτος, παιδιά, συγγνώμη τώρα, θα με ψημιρούμε, αν δεν είναι κέρδος, συγγνώμη τώρα. Οι Τούρκοι, τώρα ο Τατάρ κάλεσε τον πρόεδρο της ψευδοβουλής και του είπε να βγάλουμε ένα ψήφισμα όπως αυτό που εξέδωσε ομόφωνα η Τουρκική Εθνοσυνέλευση για στήριξη της πολιτικής των δύο κρατών τον Ιούλιο που έκανε ένα τέτοιο ψήφισμα. Η Ελλάδα δεν αντέδρασε, γιατί δεν μας νοιάζει τι γίνεται στην Κύπρο. Αυτά είναι τα αποτελέσματα. Και μετά μου λέτε να μην κάνω κριτική. Δηλαδή, τι να κάνουμε, ρε παιδιά. Παίρνουμε κανένα δυο χάπια ήδη, να τα κάνουμε 10 για να να μην καταλαβαίνουμε τίποτα, να μην αντιδρούμε σε τίποτα. Και τα χάπια δεν τα παίρνουμε από καλό, από αυτά τα παίρνουμε. Ένεκα όλων αυτών των καταστάσεων. Λοιπόν, και ζήτησε να πάρουν τέτοια απόφαση. Επίσης έχουμε και ένα άλλο θέμα. Η Τουρκία, να πάμε στην Τουρκία κατευθείαν, 47 και 20. Λοιπόν, η Τουρκία αντιδρά στην έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, λέει αντικατοπτρίζει τις παράνομες και μαξιμαλιστικές απόψεις της Ελλάδας, τι σας είπα, και της ελληνοκυπριακής πλευράς που είναι ασυμβίβαστες με την πραγματικότητα. Εξέδωσε ολόκληρη τεράστια ανακοίνωση, δεν έχω χρόνο να τη διαβάσω, να σας την πω, τεράστια. Λέει, θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει καθήκον να καθορίζει τα σύνορα τρίτων χωρών, ούτε την εξουσία να αποφασίζει για αυτό το θέμα. Λέει ότι δεν τη δεχόμαστε να εμπλακεί στις συνομιλίες, που γράφει κάτι ότι είναι έτοιμη να βοηθήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν σας θέλουμε, και λέει δεν έχει καθήκον να καθορίζει τα σύνορα τρίτων χωρών, ούτε την εξουσία να αποφασίζει για αυτό το θέμα. Δηλαδή η Τουρκία θεωρεί ότι για τις Βρυξέλλες, η οποία έκανε δεκτή την Κυπριακή Δημοκρατία στο σύνολό της, ότι το ψευδοκράτος είναι τρίτη χώρα. Τώρα να ρίξω μούτζα, σας σέβομαι και δεν το κάνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Επίσης η Τουρκία, υπάρχει στην Τουρκία ένα μεγάλο θέμα για το ποιον θα στηρίξουν, ή μάλλον κάθονται και υπολογίζουν. Ποιος μας συμφέρει, να εκλεγεί ο Τραμπ ή η Κάμαλα Χάρις. Και υπάρχει ένας κατάλογος ενεργειών που έχει κάνει ο Τραμπ εναντίον της Τουρκίας και κάποιες υπέρ. Οι κατά της Τουρκίας είναι πολύ περισσότερες και πολύ πιο επώδυνες. Είχε πει, έχω καταστρέψει μια φορά την τουρκική οικονομία. Μην την ξανακαταστρέψω, μην με οδηγείτε. Τότε με κάτι κόλπα που έκανε με τους Κούρδους στην Τουρκία. Και άλλα πράγματα έχει. Άρα, για όσους ανησυχούν, το κρατάω αυτό, μήπως και το πούμε αύριο. Και έχουμε και μια άλλη έκπληξη. Ο Υπουργός Ενέργειας, μιλώντας για τα σχέδια του 2025 για το ενεργειακό πρόγραμμα της Τουρκίας, λέει ότι το 2025 έχουν προγραμματιστεί 270 γεωτρήσεις στην ξηρά και στη θάλασσα και έρευνες σε 23.400 χιλιόμετρα, τετραγωνικά χιλιόμετρα, τρισδιάστατες έρευνες στη θάλασσα,
χωρίς να αναφέρει πού, αλλά πιο πάνω λέει ότι θα γίνουν έρευνες και στις θαλάσσιες ζώνες του Δουβουκού, του ψευδοκράτους. Άμα ακούτε στο ΙΠΕΞ, καλά το ΙΠΕΞ δεν μας ενδιαφέρει τι γίνεται, τι κάνει η Τουρκία στην Κύπρο, κάτω στην Κύπρο άμα ακούτε να προετοιμαστείτε. Τώρα έχουμε άλλα κόλπα. Εκεί που λέγαμε ότι υπάρχει μια ασάφεια αλλά είναι προς το να μην απαντήσει το Ιράν, που κάτι είναι διαρροή τέτοια και το μετέφεραν στο Ισραήλ, μετά την επίθεση στο Ισραήλ δηλαδή, που ήταν ας πούμε οριοθετημένη και δεν κτύπησε ούτε πετρελαϊκές εγκαταστάσεις, ούτε πυρηνικές, ούτε πρόσωπα αξιωματούχους. Τώρα έρχεται άλλο κόλπο. Από το Ιράν έρχονται μηνύματα που λένε πριν τις εκλογές στις ΗΠΑ της Αμερικής θα τιμωρήσουμε το Ισραήλ και θα το τιμωρήσουμε σκληρά, για να μην λέω τώρα να δω τι να χρησιμοποιήσω, τι ακριβώς οι λέξεις που λένε. Οριστική και οδυνηρή απάντηση στην πρόσφατη επίθεση στο Ισραήλ, με οριστική και οδυνηρή απάντηση στην πρόσφατη επίθεση στο Ισραήλ το περασμένο Σαββατοκύριακο, απειλεί το Ιράν το Ισραήλ, σύμφωνα με το CNN. Η απάντηση της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν στην επίθεση του σιωνιστικού καθεστώτος θα είναι οριστική και οδυνηρή, πιθανότατα πριν από τις προεδρικές εκλογές των ΗΠΑ στις 5 Νοεμβρίου, αναφέρει η πηγή η οποία έχει γνώση των διαβουλεύσεων. Γίνονται διαβουλεύσεις, δηλαδή μάλλον οι Ιρανοί μιλάνε με τους Αμερικανούς. Το Ισραήλ αναμένει μια πιθανή ιρανική απάντηση στο χτύπημα, ωστόσο μέχρι στιγμής ήταν σαφές ότι το Ιράν επιδίωκε να ελαχιστοποιήσει το αντίκτυπο, σας το είπα. Τώρα, ο Χαλέβι προχθές Τρίτη είχε πει ότι αν το Ιράν εκτοξεύσει ξανά βαλιστικούς πυράβλους κατά του Ισραήλ, τότε ο στρατός θα απαντήσει χρησιμοποιώντας τις ικανότητες που δεν χρησιμοποίησε στα πλήγματα της προηγούμενης εβδομάδας. Εντάξει. Πάμε τώρα. Η Καρίν Ζαν Πιέρ, εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, είπε το Ιράν δεν πρέπει να απαντήσει στα αντίπεινα του Ισραήλ, δεν πρέπει. Εάν το κάνουν, θα υποστηρίξουμε το Ισραήλ στην άμυνα του εαυτού τους, αλλά δεν πρέπει να το κάνουν. Το είπε πολύ γρήγορα. Η Γεντιώθ Αγρονότ, το Ισραήλ φοβάται πολύ την αντίδραση του Ιράν. Η Ισραηλινή ραδιοφωνική αρχή, κρατική. Το Ισραήλ εξετάζει το ενδεχόμενο ενός μεγάλης κλίμακας προληπτικού κτυπήματος κατά του Ιράν, πριν οι Ιρανοί εξαπολύσουν την πυραυλική τους επίθεση στο Ισραήλ. Πάμε τώρα για παρανάλωμα. Το Ισραήλ μπορεί να εξαπολύσει μια μεγάλη κλίμακας προληπτική επίθεση στο Ιράν, αναφέρει ο Ισραηλινός κρατικός τηλεοπτικός σταθμός Καν. Νωρίτερα, ο Αβιγδόρ Λίμπερμαν, πρώην αντιπρόεδρος της κυβέρνησης του Ισραήλ, κάλεσε τον Νετανιάχου να εξαπολύσει αμέσως ένα μεγάλης κλίμακας προληπτικό κτύπημα στο Ιράν και να μην περιμένει την απάντηση του Ιράν. Επικεφαλής του Οργανισμού Ατομικής Ενέργειας του Ιράν, οποιαδήποτε επίθεση στις πυρηνικές μας εγκαταστάσεις θα έχει πολύ σοβαρές συνέπειες για το Ισραήλ. Η Γερμανία κλείνει όλα τα ιρανικά προξενία στο έδαφος της, ανακοίνωσε το πρακτορείο DPA επικαλούμενο το Γερμανικό Υπουργείο Εξωτερικών. 5 άνθρωποι σκοτώθηκαν και ένας τραυματίστηκε σοβαρά από ρουκέτες που εκτόξευσε η Χεσμολάχ κοντά στην πόλη Μετούλα. Το Ισραηλινό κανάλι 12 λέει ότι οι 4 ήταν, ο ένας ήταν Ισραηλινός πολίτης και άλλοι 4 ξένοι υπήκοοι που απασχολούνται σε αγροτικές εργασίες. Η Χεσμολάχ λέει ότι ήταν 5 στρατιώτες. Στρατιωτικοί δεν ξέρω ποια είναι η αλήθεια, μάλλον δεν λέω τίποτα. Οι Ισραηλινές επιθέσεις έχουν καταστρέψει 370 κτίρια στη Βηρητό από τις 27 Σεπτεμβρίου. Η Ισραηλινή ραδιοφωνική εταιρεία. Το σχέδιο συμφωνίας με το Λίβανο δίνει υπερβολικές εξουσίες στο Λιβανικό στρατό και εξουσίες οι οποίες δεν πρέπει να μεταφερθούν στο Ισραήλ. Εχθές η Ισραηλινή τηλεόραση παρουσίασε από διαρροή δηλαδή, παρουσίασε ένα σχέδιο, το οποίο όμως το Ισραήλ θέλει να έχει περισσότερες αρμοδιότητες σε αυτό το σχέδιο. Πρώτα μία κατάπαυση του πυρός 60 ημερών και στη συνέχεια σε συνεχή ειρήνη. Έφεδρος στρατηγός του Ισραηλινού στρατού Γιτζάκ Μπρικ. Οι στρατιωτικοί αναλυτές στο Ισραήλ λένε ψέματα. Ο στρατός λέει ψέματα για την καταστροφή των σύραγγων στη Γάζα, τα περισσότερα από τα οποία βρίσκονται ακόμα στα χέρια της Χαμάς, οι σύραγγες.
Ο στρατός αγωνίζεται να ελέγξει τη Γάζα μακροπρόθεσμα επειδή ο αριθμός του έχει μειωθεί σημαντικά. Απέχουμε πολύ από το να πετύχουμε τη νίκη και οι μαχητές της Χαμάς προετοιμάζονται εδώ και 2 χρόνια. Ο επιτελάρης είναι αποτυχημένος, ο Χέρτζι Χαλέβι δηλαδή, και έχει χάσει την εμπιστοσύνη της ανώτατης ηγεσίας του στρατού. Πρέπει να φύγει. Ένας υψηλόβαθμος τέλεχος της Χαμάς, ο Ταχέρ Αλ Νούνου, λέει: είμαστε έτοιμοι να υπογράψουμε συμφωνία μόνιμης κατάπαυσης του πυρός, απορρίπτουμε τη συμφωνία που είναι για 28 μέρες. Ο Φαϊζάλ Μπιν Φαρχάν, υπουργός εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας: αυτό που συμβαίνει στη βόρεια λωρίδα της Γάζας είναι μία μορφή γενοκτονίας. Η εξομάλυνση των σχέσεων με το Ισραήλ δεν είναι στην ημερήσια διάταξη, μέχρι να βρεθεί λύση για δημιουργία Παλαιστινιακού κράτους. Το είπε σε μία σύνοδο που γίνεται στη Σαουδική Αραβία των χωρών που εργάζονται για την ίδρυση του Παλαιστινιακού κράτους. Ελί Κοέν, υπουργός ενέργειας και υποδομών του Ισραήλ: παρά τον πόλεμο, οι σχέσεις με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα παραμένουν ισχυρές και έχω υποβάλει στην Κνεσέτ μια συμφωνία ενεργειακής συνεργασίας μεταξύ των 2 χωρών προς έγκριση από την κυβέρνηση τις επόμενες εβδομάδες. Πηγές της Ιεμένης αναφέρουν ότι μια αεροπορική επιδρομή των ΗΠΑ στόχευσε χωρίς επιτυχία θέση πυράβλων εδάφους αέρος και ραντάρ στην πόλη Χουντέιντα. Η κυβέρνηση του Νετανιάχου είναι διχασμένη ως προς το ποιος υποψήφιος για την προεδρία των ΗΠΑ θα ήταν καλύτερος για το Ισραήλ, σύμφωνα με τη Washington Post. Τραμπ προς Νετανιάχου: τερματίστε τον πόλεμο στη Γάζα πριν επιστρέψω στην προεδρία. Ο Ντόναλντ Τραμπ είπε στον Ισραηλινό πρωθυπουργό Νετανιάχου ότι περιμένει ένα τέλος στη σύγκρουση στη Γάζα πριν από την πιθανή επιστροφή του στην εξουσία. Ο Τραμπ έθεσε αυτό το θέμα στον Νετανιάχου στη διάρκεια συνάντησης τον Ιούλιο, τονίζοντας ότι ο τερματισμός του πολέμου περιλαμβάνει την απελευθέρωση των ομήρων που κρατούσε η Χαμάς. Τώρα, επειδή πρέπει να κλείσουμε, δεν πάμε παρακάτω. Έχουμε κι άλλα, αλλά δεν πάμε παρακάτω. Απλά επειδή έβαλε αυτογκόλ προχθές έβαλε αυτογκόλ ένας κωμικός υποστηρικτής του Τραμπ, που είπε ότι το Πουέρτο Ρίκο είναι ένα νησί που πλέει στον ωκεανό γεμάτο σκουπίδια, εννοώντας τους ανθρώπους. Και ο Τραμπ άλλα ήθελε να πει, άλλα είπε, τα είπε όμως. Μετά πήγε να το μαζέψει, δεν μαζεύεται. Λέει, οι υποστηρικτές του Τραμπ είναι σκουπίδια. Και τι έκανε ο Τραμπ? Πήγε στο Ουισκόνσιν σήμερα με ένα απορριμματοφόρο, το έβαψε με τα χρώματα της εκστρατείας του και λέει: ορίστε, αυτά σας είπε εσάς που με υποστηρίζετε. Σας είπε σκουπίδια. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Δεν λέμε άλλα για την Αμερική, δεν λέμε άλλα για το Ισραήλ, υπάρχουν και άλλα. Δεν λέμε για τη Ρωσία. Γιατί τελείωσε ο χρόνος, τι να κάνουμε. Ο πανδαμάτορ χρόνος, ο χρόνος που δαμάζει τα πάντα. Λοιπόν, καληνύχτα. Προσωπικά νιώθω ικανοποιημένος με αυτά που κατανόησα, κρατώντας τις επιφυλάξεις που είπα από αυτά που λέει ο Τούρκος. Κατανόησα και τα έτσι και τα αλλιώς και τα σε βάθος, και νιώθω και ικανοποιημένος που μοιράστηκα αυτές τις σκέψεις και τις απόψεις μαζί σας. Πιστεύω ότι και αυτό θα σας ικανοποιήσει. Καληνύχτα, να είμαστε όλοι καλά, όλες και όλοι καλά. Αποχαιρετούμε τον Οκτώβρη και υποδεχόμαστε τον Νιόβρη. Αεργίτες τον έλεγαν στον Πόντο από την εορτή του Αγίου Γεωργίου. Ο Αεργίτες. Καλώς όρισες Αεργίτα, καλώς έρθες. Γεια σας.